Θα μας πει λίγα λόγια ο υποψήφιος δήμαρχος Σάκης Λατούτης. Να απευθύνω ένα χαιρετισμό πρώτα στους πολίτες μας που δεν μιλούν ελληνικά. So, ladies and gentlemen, thank you very much for being on tonight here. It's a great honor for all members of the team and especially myself. A new era is initiating today, a new relation status among the municipality and the citizens of Skiathos. After the cut of the New Year's cake, I will be glad to speak personally about our thesis and our recommendation for the future of our island. Thank you. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπολίτες, είναι μεγάλη χαρά για όλα τα μέλη της ομάδας μας και ιδιαίτερα για μένα να βρισκόμαστε απόψε εδώ. Εγκαινιάζουμε σήμερα μια νέα εποχή για τη Skiathos. Μια νέα σχέση Δήμου πολιτών. Χωρίς αναφορές στο τι έγινε ή δεν έγινε. Αυτά είναι παρελθόν. Με αναφορές στο τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί. Από σήμερα. Από τώρα και στο εξής. Εδώ. Στον τόπο μας. Για να βρίσκουν δουλειά όσες και όσοι επιθυμούν να δουλέψουν. Για να μένουν εδώ στον τόπο μας. Χωρίς να ψάχνουν την τύχη τους κάπου αλλού. Για να ζούμε καλύτερα την κάθε μέρα μας. Για να μπορούν τα παιδιά της Skiathos να κάνουν μεγαλύτερα όνειρα από μας, για τους ίδιους και για τον τόπο μας. Σε αυτή την προσπάθεια δεν περισσεύει κανείς. Χρειαζόμαστε όλοι. Γιατί αυτή η προσπάθεια είναι από εμάς για εμάς. Για μια Skiathos με κτηνοτροφία, με αγροτικό τομέα, με αλληλεία, με μεταποίηση, στο βαθμό φυσικά που μπορούμε, με τα χαρακτηριστικά που μπορούμε, ενισχύοντας ακόμη περισσότερο τη θέση των επιχειρήσεων διαμονής, σύντησης και ψυχαγωγίας και έχοντας δίπλα δράσεις που αναδεικνύουν την ναυτική, θρησκευτική και λογραφική μας παράδοση. Για να γίνει όμως αυτό πρέπει να αποφασίσουμε τι θέλουμε. Για να γίνει αυτό χρειάζεται να πάρουμε θέση. Να πάρουμε θέση όλοι μαζί για όλα τα θέματα που αφορούν το νησί μας. Να συζητήσουμε. Γι' αυτό είμαστε απόψε εδώ. Για να στηρίξουμε τη συζήτηση μεταξύ μας, όπως γινόταν κάποτε. Ώστε ενωμένοι να διεκδικήσουμε ένα καλύτερο παρόν, να σχεδιάσουμε μαζί ένα καλύτερο αύριο για όλους τους πολίτες της Skiathos. Βλέπετε αναρτημένες πίσω σας, στους τοίχους, μερικές από τις προτάσεις για τη Skiathos. Όχι προτάσεις που δεν γίνονται, αλλά προτάσεις και δράσεις που γίνονται αυτή τη στιγμή σε άλλα μέρη της Ελλάδος. Με τους ίδιους νόμους, με την ίδια οικονομική δυσπραγία, με τις ίδιες ανάγκες και τις ίδιες αγωνίες. Σας καλώ όλους και όλες να μοιραστείτε μαζί μας αυτό το όνειρο. Να στηρίξετε την προσπάθεια, να μας δείξετε τα λάθη μας, να προτείνετε αυτό που σκέφτεστε, να πάρετε θέση για τη Skiathos μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους βοήθησαν για την διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Δεν είναι πολιτική ομιλία σήμερα, αλλά είναι μια ευκαιρία για να γνωριστούμε καλύτερα. Μετά την κοπή της πίτας, όπου ο τυχερός ή η τυχερή που θα τύχει το φλουρί θα έχει ένα μπουκάλι στο karaoke bar Frast. Και αφού περάσετε από το μπουφέ, θα ήθελα να αναλύσω προσωπικά στον καθένα και στην καθεμία σας τις προτάσεις και τη θέση του συνδυασμού για τη Skiathos. Ευχαριστώ πολύ.